Φίλες και φίλοι μου, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μας. Σήμερα θα φτιάξουμε γλυκό αμυγδάλου. Εφάμε προηγουμένως. Πριν αρχίσεις, είχες βγάλει 2 κουταλάκια. Τα έφαγα. Της υγείας σας. Βάλεις του σε πειρασμό. Λίγο. Είναι το καλό πράγμα, είναι σε μικρό μπουκαλάκι. Και τρώγεται λίγο. Μου το έχετε ζητήσει πολλές φίλες και τώρα που βλέπω τόσο όμορφα στολισμένες, ανθισμένες τις αμυγδαλιές, αποφάσισα να σας το δείξω. Το γλυκό αμυγδάλου, φίλες μου και φίλοι μου, το έχω δοκιμάσει πριν το 1974 που έτυχε να πάω στον Άγιον Επίκτητο για ένα γάμο μικρή των καιρών εκείνων, γιατί δεν είμαι και πολλά. Μεγάλη. Θα αποκαλύψουμε και την ηλικία μας. Και πιστεύεις, Μιχάλη μου, ότι μέχρι τώρα είναι η γεύση του γλυκού εκείνου στο στόμα μου? Δεν αμφιβάλλω. Ναι. Να τρέχουν τα σάλια μου μόνο που το θυμούμε. Κάποια πράγματα έτσι μας μένουν. Ναι. Και είμαστε συμμαθήτριες με την Δέσπο Τριγκή, που είναι από τον Άγιον Επίκτητο. Και της ζήτησα τη συνταγή και η κοπέλα με μεγάλη ευχαρίστηση μου την έδωσε. Και επίσης τη συνταγή αυτή μου την έδωσε και η κυρία Δέσποινα Σεκέ από την Πάφων Ποταμέσανα. Ακριβώς την ίδια. Ακριβώς την ίδια συνταγή. Και θα τη φτιάξω για σας και για μας. Ήδη την έχω φτιάξει, την έχουμε δοκιμάσει και είναι φανταστική. Ήδη έχεις δαμέ, για να τη δούμε. Ναι, έτοιμη Μιχάλη εδώ. Τούτον είναι το ένα. Είναι λίγο πιο σφιχτό τούτο. Άμα το χτυπήσουμε περισσότερο γίνεται πιο σφίγγει περισσότερο. Είναι πιο μαρουλάτον, χτυπήθηκε πιο το λίγο. Το δεύτερο που έφτιαξες. Ναι, όπως λέει και η κυρία Δέσποινα, να είναι μαρουλάτο, δεν πέφτει από το κουταλάκι. Ούτε και το ένα πέφτει ούτε το άλλο. Απλώς το ένα είναι λίγο πιο σφιχτό από το άλλο. Ναι. Είναι θέμα χτυπήματος. Ναι. Δεν είναι πολλά τα υλικά, από ό,τι βλέπω. Δεν είναι πολλά τα υλικά, αλλά είναι η προεργασία για τις κούνες, τις αμυγδαλοκούνες. Μιχάλη μου, έχω βάλει 1 λίτρο νερό να κοκλάσει. Ναι. Για να σπρίσω τις αμυγδαλόκουνες μου. Εδώ έχω βάλει 3 ποτήρια αμυγδαλόκουνες. 3 ποτήρια αμυγδαλόκουνες γεμάτων είναι 150 γραμμάρια το κάθε ποτήρι, δηλαδή έχουμε 450 γραμμάρια αμυγδαλόκουνες. Για να τις ασπρίσω, που θα κάνω το γλυκό αμυγδάλου. Βάλεις λοιπόν μέσα σιγά σιγά τις αμυγδαλόκουνες μου. Δεν θα τις αφήσουμε πολύ για να μην πάρουν χρώμα. Μόλις τζίξουμε μπάσε μια και να δούμε ότι ξεφλουδίζεται, αμέσως θα τις ρίξουμε στο σουρωτήρι μας. Επίσης, αν θέλετε να κάνετε τη διαδικασία, μπορείτε να τις βάλετε περίπου 8 ώρες σε κρύο νερό να φουσκώσουν. Μάλιστα, να μουλιάσουν 8 ώρες σε κρύο νερό και θα ξεφλουδίζονται μια χαρά. Και μην ισκούν άσπρες. Αλλά αν βιάζεστε, τις βάζουν σε βραστό νερό, μόλις 1-2 λεπτά. Ναι, μόλις πιάσουν μια, πιάνουμε ώρα να δούμε, να πούμε ακριβώς. Εντάξει, έχω ώρα. Έχεις? Εντάξει, έβαλα παραπάνω κούνες. Ναι, να έχουμε. Αλλά θέλω να έχω, να μπορέσω να κάνω τη συνταγή μου. Αν μας περισσέψουν, θα τις ελέξεις? Όχι, ακόμα είναι κόκλασε. Αν μας περισσέψουν, θα τις φυλάξουμε για κάτι άλλο. Δεν χαλώ. Στο ψυγείο μας. Τρώμεντες κιόλας. Τρώμεντες. Δοκίμασε να δούμε. Φίλες μου, πόση ώρα πήρε, Μιχαλή? 2 λεπτά είναι πήρε. Να το. Έτοιμες. Άρα. Δεν τις αφήνω με φίλες μου πολύ. Ναι, 2 λεπτά πήρε. Ναι. 2 λεπτά. Και πάνε στο σουρωτήρι. Ακριβώς, και πάνε στο σουρωτήρι για να μην μας αλλάξει το χρώμα και να μείνουν άσπρες. Έτοιμες. Και τώρα θα τις περιμένεις να κρυώσουν για να τις ξεφλουδίσεις. Για να μην καείς. Τι θα κάνεις? Ναι. Ήδη όμως εγώ αρχίζω. Εσύ επειδή δεν φοβάσαι την πεθερά σου. Όχι, εγώ αγαπώ την πεθερά μου. Δεν φοβάσαι τις πεθερές μας. Αγαπούμε τις. Περνούμε μια χαρά. Μακάρι να ήταν όλες οι νύφες έτσι με τις πεθερές τους. Να είναι καλά. Και από εκείνοι μάθα πολλά πράγματα. Και εκείνοι μαθαίνει που μένει. Έτσι είναι, ο ένας μαθαίνει από τον άλλο. Όσοι έχουν μάτια και αυτιά ανοιχτά, αλλά η Μαριλίζα το είπε, έχω τα μάτια μου και τα αυτιά μου ανοιχτά, την πέναν και το χαρτί. Έτοιμο. Που κάναμε τα κουλουρά και τα πηδηχτά. Ναι. Μπορούν να τα δώσουν στις συνταγές μας με τις εγγονές μου. Θα τα ξυφλουδίσω, φίλες μου, θα τα βάλω σε μια πετσέτα να στεγνώσουν καλά.
Εν τω μεταξύ του τη διαδικασία κάνουμε την που την προηγούμενη ημέρα που να κάνουμε. Γιατί πρέπει να στεχνώσουν. Ναι, το σημαντικό είναι να μας στεχνώσουν τα αμύγδαλα. Διότι θα τα αλέσει να τα κάνεις πούδρα. Να γίνει σκόνη. Να γίνει αλεύρι. Ακριβώς. Εγώ συνήθως από το πρωί κάνω αυτή τη διαδικασία. Όλη μέρα τις αφήνω πάνω σε μια πετσέτα και τη νύχτα τις βάλω μαζί με το τρυπητό μέσα στο ψυγείο μου. Στεχνώνουν. Στεχνώνουν καλύτερα. Ναι. Ο αέρας του ψυγείου τις στεχνώνει και χρησιμοποιώ τις την επόμενη ημέρα. Πρέπει να είναι στεχνές, Μιχάλη μου, για να ρεστούν πάρα πολύ καλά. Να γίνουν σαν σκόνη. Μάλιστα. Τούτο είναι το σημαντικό. Το πρώτο. Να στεχνώσουν, να σκλερίνουν για να σπάζουν. Ναι. Βλέπεις εμείναν άσπρες, ναι. διότι εναργήσε μόλις εξυφλούδιζαν αμέσως. Να μην πάρουν χρώμα από τη φλούδα. Ακριβώς. Και θα τις χρησιμοποιήσω αύριο ή μεθαύριο. Άφησα τις όλη μέρα πάνω στην πετσέτα και θα τις βάλω απόψε στο Έχω ψυγείο. στραγγίσει βασικά τώρα. Ναι, στραγγίσασαι, αλλά να τις βάλω να στεχνώσουν κι άλλο στο ψυγείο. Ωραία. Πάμε. Και αύριο μεθαύριο θα κάνουμε το γλυκό. Ναι. Μπορεί να το σερβίρετε σε μικρά βαζάκια για γενέθλια, βαφτίσεις. Πολύ ωραία. Θα το δείτε στη συνέχεια. Τώρα που τα ζύγισα ξεφλουδισμένα είναι περίπου 425 γραμμάρια. Ωραία. Βέβαια δεν θα τα χρησιμοποιήσω όλα. Να δούμε. Θα δούμε. Θα τα λέσω και θα τα ξαναζυγίσω για να σας πω ακριβώς πόσο θα χρειαστείτε. Τι άλλο θα φτιάξεις? Επίσης θα κάνουμε σιρόπι. Εδώ έχω βάλει 2 ποτήρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια, 200 γραμμάρια το κάθε ποτήρι. Και θα προσθέσεις? Θα προσθέσω 1 ποτήρι νερό, δηλαδή 200 ml νερό. Είναι η μισή ποσότητα, ας πούμε. Ναι. 2 ποτήρια με 1 ποτήρι. Μπράβο. 2 ποτήρια ζάχαρη, 1 ποτήρι νερό. 400 γραμμάρια ζάχαρη και 200 ml νερό. Και 2-3 σταγόνες λεμονάκι μέσα στο σιρόπι μας. Κάνε ένα κουταλάκι. Έκανα κουταλάκι, ακριβώς. Ωραία. Πάμε. Επίσης έχουμε την μαστίχα. Το Ναι. αρωματικό που βάζουμε είναι η μαστίχα. Εγώ θα Το βάλω... μόνο αρωματικό. Το μόνο αρωματικό. Εμείς θα βάλουμε μαστίχα, έχει που βάλουν και ανθόνερο. Θα βάλουμε 2 κουταλάκια μαστίχα. Μάλιστα. Μ' αρέσει να μπολική. Αν το δοκιμάσετε, φίλες μου, Μας αρέσει το γλυκό. Ναι, είναι ωραία η μυρωδιά της μαστίχας. Ναι. Σε αυτό το γλυκό πάει πολύ. Πάει. Του αμυγδάλου πάει πάρα πολύ. Θα βάλω 2 κουταλάκια περίπου 6 γραμμάρια. Είναι ωραία, να φρεσκοαλεσμένη. Είναι ηχείου αυτής, φαίνεται που το άρωμα της ότι είναι ωραία. Και εν τούτη να δώσει τη μυρωδιά την ωραία στο αμύγδαλο μας. Και αρχίζουμε με Τι θα φτιάξουμε πρώτο? Πρώτα θα αλέσουμε τις κούνες για να τις συζυγίσουμε και να ξέρουμε ακριβώς την ποσότητα. Θα αλέσω τις κούνες, τις αμυγδαλόκουνες, τις στεγνές. Καταλάβετε που το φύλλο όπως τις στεγνές, Μιχάλη μου. Θα αλέσουμε 1 ποτήρι πρώτα. Ναι, τα κριτσινάκια. Και τα άλλα τούτα με μαγιά να τα δείξω άλλη φορά. Εντάξει. Και συνεχίζομαι, να μην καθυστερώ. Και τώρα που αρεστήκασαι, είναι πιο γλυκός ο θόρυβος. Ναι, βέβαια. Σε ένα αρκετό, να. Ναι, έκαμες το. Φίλες μου, η ποδιά μου έχει τα ίδια χρώμα με την διατελίτσα. Ναι, πάει σετ. Πρέπει να γεμίσει καλά. Όπως μου είπε και η κυρία Δέσποινα, να το σπηλακώσω. Να το πιέσει, να το πιέσω, να κάτσει καλά. Αρκετό νομίζω. Δηλαδή, δεν το πήρε νουλό, Μιχάλη. Θα το ζυγίσουμε τώρα. Θα ζυγίσουμε το άδειο το ποτήρι και να καταλάβουμε. Το είναι αρκετά γεμάτο. Είναι αρκετά γεμάτο. Έχει ζερώσει τη ζυγαριά σου. Αλλάξε το ποτήρι. Να αλλάξουμε το Πάρ' το ποτήρι. γεμάτο. 140 γραμμάρια. 140 γραμμάρια. Θα αλέσεις τώρα ακόμη 1 ποτήρι και κανένα κουτάλι. Για να έχουμε 2 ποτήρια. Και 1/4 του ποτηριού αλεσμένες. Αμυγδαλόκουνες. Ναι. Άρα πάει άλλο 1 ποτήρι. Και θα βάλεις ακόμα 1 κουταλιά. Εντάξει. Φίλες μου και φίλοι μου, συνεχίζομαι. Θα χρησιμοποιήσω 2 ποτήρια και 1/4 του ποτηριού αλεσμένη έτσι αμυγδαλόψυχα.
140 γραμμάρια το κάθε ποτήρι. Πρέπει να είναι έτσι καλά γεμάτο, σπηλασμένο, πιεσμένο. Άρα 140 και 140, 280 και 35 το 1 τέταρτο σημαίνει 315 γραμμάρια αλεσμένη αμυγδαλόψυχα. Μπράβο, αυτό είναι. Χρησιμοποιούμε το ίδιο ποτήρι, Και για το ζάχαρη και για το νερό. Ναι, γεμάτο. Πάει και το δεύτερο, πρέπει να έχει την υφή, να Μιχάλη μου δε, την υφή. Να δω κοντά. Έτω. Μάλιστα. Εμπήκαν τα δύο και θα βάλω Για να δούμε. ακόμα έναν τέταρτο του ποτηριού. Ακόμα λίγο βασικά. Καλό. Ναι. Μεγάλο. Ναι. Και Μιχάλη μου θα χρειαστούμε 2,5 ποτήρια αμύγδαλο-κουνές, δηλαδή 325 γραμμάρια. Ακαθάριστες. Επίσης για το σιρόπι θα θέλουμε 2 ποτήρια ζάχαρη, 400 γραμμάρια, έναν ποτήρι νερό, 200 γραμμάρια, 2 κουταλάκια μαστίχα, 6 γραμμάρια και αυτά είναι τα υλικά μας. Οι αμυγδαλόκουνες μας είναι αλεσμένες, 315 γραμμάρια. Θα βάλουμε τη ζαχαρίτσα μας, τα 400 γραμμάρια, τα 200 γραμμάρια το νερό Και καμιά κουταλιά χυμό λεμονιού, ένα κουταλάκι. μυρωδάτο. Και θα ανάψεις Και τη θα ανάψω φωτιά. τη φωτιά μου να κάνω το σιρόπι. Ανακατεύουμε το, να λιώσει το σιρόπι μας, να κοχλάσει. Και θα το αφήσεις να μαγοχλάσει 2 λεπτά. μόνο 2 λεπτά. 2 λεπτά. Αρχίζουμε να μετράμε ή Όχι, ακόμα. όχι, να κάνει κουκουλό. Να κάνει χλού. Να πει χλού. Να πει χλού, όπως λέει η κυρία Δεσπίνα. Μόλις μας πει Χλού. Τώρα μετράμε βάλει. 2 λεπτά. Ναι, 2 λεπτά. Περιμένουμε λοιπόν 2 λεπτά. Χαμηλώνουμε τι. Εντάξει, αφού πήγαν το πράσινο. Είναι ωραίο κεραστικό πάντως. Ένα τραπέζι να κάνεις και μετά να τα βάλεις έτσι σε κουταλάκια, μέσα σε ένα πιάτο ή σε βαζάκια, να τα προσφέρεις. Είναι εξαιρετικό γλυκό. Εν και ποσότητα που θα τρώεις κουταλάκι. Ακριβώς. Ένα κουταλάκι είναι αρκετό. Τώρα Μιχάλη. Έχουν περάσει λοιπόν τα 2 λεπτά. Ναι. Δεν θα σβήσεις τη φλόγα. Όχι. Όχι. Χαμήλωσες απλώς τη φλόγα. Με την κουτάλα να γύρω μέσα. Τι, να βαστώ εγώ την κουτάλα να Ανακάτω ανακατεύω. Ανακάτωνε το. Να το ρίξω μέσα. Έλα. Έπεσε η θερμοκρασία τώρα. Ακριβώς. Οπότε τώρα θα το κατέβουμε. βάλεις σιγά σιγά όλο. Να μπει όλο. Να κατέβουμε και Να γίνει ένα σώμα. το περιμένουμε να ξανακοχλάσει. Ναι. Βάρ' το όπως μπορείς. Ωραία. Και πάρε το κουτάλι σου να Έλα. κάνεις τη δουλειά σου. Να δυνάμωσες τη φωτιά. Ναι. Να ανακατευτούν οι κούνες με το σιρόπι. Ωραία. Χρειάζεται δυνατή φωτιά τώρα ή Εντάξει, να γοχλάσει. Άτε. Ανακατώθηκε. πιάνουμε ώρα. Όχι, πιάνουμε το. Μόλις δούμε ότι ανακατώθηκε έτσι, θα το σβήσουμε και θα βάλω την μαστίχα του. Εντάξει, ήδη άρχισε και πετά. Έσβησες το? Έσβησαμε το. Δηλαδή, Έδωσες τη φλόγα. το δάμε Μιχάλη μου. Και θα βάλουμε την μαστίχα μας. 2 κουταλάκια είπες. 1, 2. Εγώ βάλω πολύ γιατί μ' αρέσει. Σβήνουμε την και βάλουμε την. Ναι, Μύρισε ναι, να. ναι, ναι. Να μύρισε. Έχεις σβηστεί τη φωτιά. Ανακατεύεις καλά. Να βάλεις ακόμα λίγη. Μ' αρέσει εμένα. Αφού εντούν το αρώμα του Μιχάλη πρέπει να μπει. Και χτυπούμε, όπως μου είπε η Δέσπο η Τριγκή, πάντα με την ίδια φόρα να πηγαίνει η κουτάλα μας. Δεν ξέρω γιατί, πάντως είπε μου το τούτο στο χωριό τους που έκαμνα. Για να γίνεται να πηγαίνουν ανάποδα. Όχι, είπε μου πάντα με την ίδια. Προς την ίδια φορά. Προς την, ναι, να πηγαίνει η κουτάλα. Δεν ξέρω, κάνω το έτσι, αλλά αν ξέρει καμιά φίλη μας, αν μας το πει. Θα μας γράψει. Γιατί Αν όντως έτσι ισχύει. πρέπει. Πάμε. Πού πάμε. Να το χτυπήσουμε. Να πάει στο μίξερ. Ναι. Όσες θέλουν θα το χτυπήσουν στο χέρι. Στη δυνατή. Για 3 λεπτά. Ή στο χέρι θα το χτυπήσουμε ή στο μίξερ. Περάσαν τα 3 λεπτά. Περάσαν τα 3 λεπτά. Θα το κάνω και λίγο στο χέρι μου εγώ. Πρέπει να μείνει λίγο μαρούλωτο. Όπως λέει και η κυρία Δέσποινα. Που μας τόρισα. Και είναι χτυπούσε το στο χέρι.
μέχρι να κρυώσει. Να κρυώσει, πόσο να κρυώσει. Να μπει ζεστό ενώ, να φύγει ο ατμός του. Να πέσει κάπου στη θερμοκρασία. Ναι. Και να το δεις να με σου πήξει πολύ. Έχει ένα λεπτό που το χτυπούμε. Θα το χτυπήσει ακόμα κανένα λεπτό. Ναι. Να μπορεί να μπει μέσα στα δοχεία. Ναι, μπράβο. Διότι άμα μπήξει πολλά, δεν θα μπορούμε να το βάλουμε. Αν το αφήσουμε και πήξει θα δυσκολευτούμε. Και Έτσι που τα όταν ανακατώνουμε. κρυώσει πίζει κι άλλο. Ναι, πίζει Μιχάλη και δεν μπορείς να το πάρεις. Θέλει χέρια. Ναι, θέλει χέρια. Νομίζω είναι καλό. Α, πάει στα δοχεία. Πάει στα δοχεία, είναι πολύ καλό. Να μπορεί να μπει κιόλας. Α, νομίζω είναι καλό. Είναι ωραίο, αφού μπορείς να το πάρεις πιο. Άτε. Δηλαδή, έτω. Μόλις πέφτει να μπει να το βάλουμε μέσα στα δοχεία. Ωραία. Είναι καλό. Έτω. Άτε, 3 λεπτά στο μίξερ και 2 λεπτά στο Στο χέρι. χέρι, έτοιμο. Με τον το κουτάλι. Να τα βάλουμε τούτο. Να μην λερώσεις κι άλλο, να. Ναι. Με το χτύπημα, Μιχάλη μου, ασπρίζει κιόλας. Φίλες και φίλοι μου, το κατάφερα. Η πράγματι έγινε πάρα πολύ ωραίο. Άσπρισε, χτυπήθηκε 3 λεπτά στο μίξερ και 2 στο χέρι, να γίνει και τέλειο. Και θα πήξει ακόμα λίγο τώρα που θα κρυώσει. Θα γίνει όπως τούτον εδώ που έχω ήδη κάνει. Από το οποίο τρώμε. Από το οποίο τρώμε. Και θα βάλω έναν κουτάκι του Ακόμη. Μιχάλη. Εγώ θα φάω. Έφαγε το που το έκανα. Αυτό είναι το νέο τώρα. Θα το αφήσουμε χωρίς το πόμα του να κρυώσει και μετά να το σκεπάσουμε. Διατηρείται και μέσα στο ψυγείο και εκτός του ψυγείου. Κάντε το, φίλες μου. Και ξανά ευχαριστούμε τις δύο δέσποινες. Την Δέσπο και τη Δέσποινα. Τις ευχαριστώ που με προθυμία μας έδωσαν τη συνταγή. Και πράγματι είναι τέλεια και εύκολη. Όταν είναι έτοιμες οι κούνες σας, αλεσμένες, τα μυστικά μου τα έχουν μπει και σας τα δείχνουμε και εμείς. Σας τα δείχνουμε και θα είναι σίγουρη επιτυχία. Και να είστε καλά. Και να είστε καλά, όπως λέει και ο Μιχάλης. Εξαιρετικό πάντως, Μιχάλη, δε. Δεν τι ωραίο. Μας κομμυρίζει, μας τρίχα. Και πόσον καιρό διατηρούνται περίπου? Διατηρείται, Μιχάλη. Ένα χρόνο, πάτσο παραπάνω, διατηρείται. Το γλυκό, επειδή έχει συντηρητικό ζάχαρη μέσα. Διατηρούνται τα γλυκά. Αλλά θα φαγωθεί. Βέβαια. Να κάνουμε ένα άλλο. Εφάμε προηγουμένως. Πριν αρχίσεις, είχες βγάλει 2 κουταλάκια. Τα έφαγα. Της υγείας σας. Βάλεις του σε πειρασμό. Λίγο. Είναι το καλό πράγμα, είναι σε μικρό μπουκαλάκι. Και τρώγεται λίγο. Είναι φανταστικό, πάντως είναι πολύ ωραίο. Είναι υπέροχο. Είναι υπέροχο, φίλοι και φίλες. Δε τι ωραίο χρώμα πήρε, με το χτύπημα, με τις κούνες τις στεγνές. στεγνές. Τώρα που έχετε τη συνταγή, φτιάξτε το. Εξαιρετικών γλυκών αμυγδάλων. Φτιάξτε το, φίλοι και φίλες, απολαύστε το, γράψτε μας τα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Από χθες είναι στο ψήλιο, γιατί έχουν στεγνώσει. Το να στεγνώσουν είναι βασικό για να αλεστούν και να γίνουν σαν σκόνη, σαν πούδρας. Δεν θα γίνουν και τέλεια σαν πούδρα, αλλά να λεστούν καλά. Κάποιοι λένε ότι προτιμούν να βρίσκουν τους κόκκους του αμυγδάλου μέσα στο γλυκό του. Εντάξει, Μιχάλη μου, όσο και να την αλέσεις, έτσι να γίνει και τέλεια πούδρα. Να έχει την υφή της κούνας, να νιώθεις ότι ένα αμύγδαλο αλεσμένο. Μάλιστα. Τούτο είναι το πρώτο το βασικό που μου το τονίσασαι και οι δύο δέσποινες. Να είναι καλά. Να είναι καλά.